Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αναγνώστες και φίλοι του Λακωνικού Τύπου και του Λακωνικός.gr. Βρισκόμαστε στο φιλόξενο χώρο του Αλάμπρα, παρέα με τον υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Γρηγόρη Αποστολάκο. Είμαστε εδώ με σκοπό να του απευθύνουμε τις ερωτήσεις που εσείς στείλατε και απευθύνετε στον ίδιο μέσα από το «Κάνε την ερώτησή σου στον υποψήφιο που επιθυμείς» από το Λακωνικός.gr. Γεια σας κύριε Αποστολάκο. Καλημέρα. Καλημέρα. Βρισκόμαστε στην κορύφωση της προεκλογικής περίοδου. Λίγες μέρες πριν από τις εκλογές, με την προεκλογική αντιπαράθεση να φουντώνει. Θα ήθελα να μου πείτε, μας ρωτούν και οι αναγνώστες μας, απευθυνόμενος στους Λάκωνες ψηφοφόρους και κυρίως θα λέγω εγώ σε αυτούς που δεν θα ψηφίσουν εσάς ή το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Τι θα τους λέγατε, ποιο είναι το διακύβευμα αυτών των εκλογών? Λοιπόν, εγώ θα κάνω μια ανθρώπινη κουβέντα μαζί. Καταρχάς να ευχαριστήσω γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνούμε με τους Λάκωνες πολίτες μέσα από τη νέα μορφή επικοινωνία την οποία διαχειρίζεστε πάρα πολύ καλά, και το ευχαριστώ δεν είναι αυτό ούτε σχηματικό ή ρηματικό. Και να σας πω να έχετε καλή τύχη στην πορεία την οποία κάνετε. Είναι πολύτιμη η βοήθεια την οποία μας δίνατε και ξέρω ότι κάνετε τη δουλειά σας κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες. Λοιπόν, αυτά είναι λόγια βγαλμένα από την καρδιά μου μέσα. Να έχετε καλή συνέχεια και πορεία ανεξάρτητα από την πορεία των εκλογών. Τώρα από εκεί πέρα για το διακύβευμα το οποίο μου είπατε, κύριε Αχιώτη. Το διακύβευμα είναι απλό. Ή σώζουμε την Ελλάδα ή παραμένουμε εδώ που είμαστε. Υπάρχουν δύο σκέλια, αν θέλετε. Από τη μια μεριά έχεις το δρόμο, δύο δρόμοι μάλλον. Ο ένας δρόμος είναι της πλήρους βεβαιότητας της ολοκληρωτικής καταστροφής της χώρας, εάν δεν προχωρήσει ένα πρόγραμμα ανασυγκρότησης και αναδιάρθρωσης της χώρας. Και από την άλλη μεριά έχεις την αβεβαιότητα, αυτή την οποία απαγγέλλεται το κόμμα το οποίο εγώ την τιμή να ανήκω και να εκπροσωπώ στον νομό Λακωνίας, που σου λέει: ελάτε όλοι μαζί Έλληνες, θα καθίσουμε να δουλέψουμε μέσα από μια σταθερή κυβέρνηση, ούτως ώστε να μπορέσουμε να σώσουμε τον τόπο μας. Και το να σώσουμε τον τρόπο μας δεν είναι ερηματικό, είναι κάτι συγκεκριμένο. Μέσα από την αναδιάρθρωση του κράτους, μέσα από την πορεία μας στην Ευρωζώνη, δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε έξω από τη χώρα του ευρώ, έξω από το νόμισμα του ευρώ, γιατί τρανή απόδειξη αυτού του ισχυρισμού είναι το 80% των Ελλήνων δεν θέλουν να φύγουμε από το ευρώ. Άρα λοιπόν, από τη μια μεριά έχεις όλους αυτούς οι οποίοι επενδύουν για τους δικούς τους λόγους, θα τους κρίνει ο ελληνικός λαός, δεν θα τους κρίνω εγώ. Θα είμαι πολύ προσεκτικός ό,τι λέω. Στην κατάρρευση της κοινωνίας, συνεπία της οικονομικής καταστροφής της χώρας, οι οποίοι απλώς διαπιστώνουν, επενδύουν πάνω στα συντρίμμια της οικονομικής και της κοινωνικής ζωής του τόπου αυτού, χωρίς να προτείνουν κάτι συγκεκριμένο, απλώς μόνο καταγγέλουν. Να φύγουμε, να κάνουμε, να δείξουμε. Ας πούμε κάτι συγκεκριμένο. Και από την άλλη μεριά υπάρχουν κάποιες προτάσεις, μεταξύ των οποίων της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ και κάποιων άλλων μικροτέρων κομμάτων, και ο ελληνικός λαός καλείται σε αυτή την πολύ κρίσιμη στιγμή να μην υποκύψει στους πειραματισμούς, στην αβεβαιότητα, να μην υποκύψει, αν θέλετε, στο αδιέξοδο, το οποίο δεν του προσφέρει τίποτα. Και αν θέλετε να γίνουν και πιο σαφείς, υπάρχουν δύο για μένα προτάσεις. Η μία πρόταση έχει να κάνει με την αστική και κοινοβουλευτική δημοκρατία, να ξαναστήσουμε πάλι αυτή την εύρυθμη λειτουργία του κράτους, μέσα από τη λειτουργία του Κοινοβουλίου και τη εκάστοτε κυβέρνηση, αυτή που θα εκλέξει ο ελληνικός λαός. Και απ' την άλλη υπάρχει μια άλλη πρόταση, την οποία ευαγγελίζουν τα δύο άκρα. Η μία πρόταση, ειλικρινής πρόταση, και θέλω να το πω είναι πρόταση, είναι του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Η οποία τι λέει? Να πάμε στον υπαρκτό σοσιαλισμό. Λαϊκή εξουσία σημαίνει υπαρκτός σοσιαλισμός. Οι Έλληνες θα αποφασίσουν. Ξεκάθαρες κουβέντες. Και από την άλλη μεριά υπάρχει και μια πρόταση της άκρα δεξιάς που θέλει να σπάσει σε ένα άλλο μοντέλο, μη κοινοβουλευτικό, τύπου Χίτλερ, και είναι η άλλη όψη του νομίσματος. Όλοι οι υπόλοιποι μιλάνε για κοινοβουλευτική δημοκρατία. Το μεγάλο ζητούμενο είναι το εξής: τι προτείνουν? Εγώ θα σας κάνω μια δήλωση αυτή τη στιγμή. Εάν κάποια κόμματα τα οποία μιλάνε για επαχτές χρέος, όπως ο κ. Καμένος, ο οποίος αντιγράφει τις αποφάσεις, το κόμμα του κ. Καμένου εννοώ, και τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ και τις ΣΥΡΙΖΑ τους αντιγράφει, έχουν να προτείνουν κάτι. Εγώ θα κάνω μια δήλωση. Εάν υπάρχει έστω και μια απλή σκέψη, μια απλή δήλωση ενός Ευρωπαίου ηγέτη, αυτοί που σου δανείζουν για να λειτουργήσει το κράτος, ότι αντιμετωπίζουν ένα τέτοιο ενδεχόμενο, να φύγουμε κι εμείς να πάμε μαζί τους. Άρα δεν μπορούμε να βγούμε σε μια περιπέτεια αβεβαιότητας αυτή τη στιγμή. Η χώρα πρέπει να λειτουργήσει. Το διακύβευμα είναι ξεκαθαρισμένο ότι πρέπει να, χωρίς να επιβαρύνουμε περαιτέρω τον Έλληνα πολίτη, αυτό είναι αυτονόητο, δεν αντέχει άλλο κόσμος. Έχει διαραγεί ο κοινωνικός ιστός, έχει διασπαστεί όλη η οικονομία και η κοινωνία και πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια να σώσουμε τον τόπο μας. Υπάρχει ελπίδα, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αλλά χρειάζεται άλλα μυαλά, άλλη λειτουργία της πολιτικής και κυρίως της διοίκησης της χώρας και κυρίως χρειάζεται σοβαροί άνθρωποι. Αγαπητοί κύριε Αχιώτη, θέλω να σας πω κάτι. Αν δεν ξαναφτιάξουμε το κράτος από την αρχή, να αρχίσει να λειτουργεί
εφαρμόζοντας τον νόμο και την τάξη, επενδύοντας πάνω στη λογική της αποκέντρωσης και της εύνοιτης λειτουργίας του κράτους, να ξαναβρούμε όλοι τον τρόπο λειτουργίας μας και κυρίως να προσπαθήσουμε να ξαναλειτουργήσει η ελληνική οικονομία μέσα στην πραγματική οικονομία. Δεν είναι λόγια του αέρα αυτά τα οποία λέω. Και αυτά είναι πραγματικότητα. Δηλαδή, να γλιτώσουμε από τη λαθρομετανάστευση, να γλιτώσουμε από την εγκληματικότητα η οποία ταλανίζει, βασανίζει το σύνολο της λακωνικής κοινωνίας και όχι μόνον. Να ξαναδώσουμε μια ακτίνα προόδου και διαδικασίας, να το προσπαθήσουμε να ξαναλειτουργήσει ο πρωτογενής τομέας, να ξαναλειτουργήσει ο τουρισμός και οι μικροεπαγγελματίες. Μπορούμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, χωρίς, επαναλαμβάνω για δεύτερη φορά, περαιτέρω επιβαρύνσεις του εισοδήματος και του τρόπου διαβίωσης των ίδιων πολιτών, να σώσουμε αυτό που λέμε τη λειτουργία και της κοινωνίας μας και του κράτους μας. Αυτά όλα χρειάζεται μια σοβαρή προσπάθεια, χρειάζεται μια σταθερή κυβέρνηση, η οποία δεν θα είναι εχμάλωτη κάποιων κομμάτων του περιθωρίου, τα οποία επενδύουν, όπως σας είπα, στα συντρίμμια της κοινωνικής και της πολιτικής ζωής του τόπου, για να μπορέσουμε να φέρουμε τον τόπο σε μια ισορροπία. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή της ελληνικής δημοκρατίας είναι η πολιτική αστάθεια. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής πολιτείας είναι πολιτικό. Και από εκεί και πέρα βγαίνουν όλα τα άλλα. Εγώ ελπίζω ότι ο ελληνικός λαός, ο οποίος έχει, το λέω συνήθως, έχει και αυτογνωσία, αλλά κυρίως έχει αίσθηση αυτοσυντήρησης, δεν θα υποκύψει στις ειρήνες του μηδενισμού και του σκοταδισμού και κυρίως πάνω σε μια αντίφαση σε αυτούς που ενδεχόμενα, όπως λέγεται και εσείς οι δημοσιογράφοι, δημιούργησαν το πρόβλημα, να δώσουν μια λύση στο πρόβλημα αυτό. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε και έχω και μεγάλη αισιοδοξία ότι τελικά η κρίση του ελληνικού θα είναι τέτοια, η οποία θα δώσει διέξοδο, ώστε να προσπαθήσουμε όλοι μαζί μέσα από μια σταθερή κυβέρνηση μεν, αλλά μέσα στα πλαίσια και μιας εθνικής συνεννόησης, γιατί κανένας μόνος του δεν μπορεί να τα καταφέρει. Δεν είναι αυτός σκοπός η εξουσία για τη Νέα Δημοκρατία, ούτε για μας. Η εξουσία είναι μια διαδικασία κυρίως για να μπορέσεις να φέρεις καλύτερα τα πράγματα μέρα-μέρα, εβδομάδα-εβδομάδα, μήνα-μήνα. Αυτή είναι η δική μου θέση, αγαπητή κυρία Κιώτη. Μιας και αναφερθήκατε στις απόψεις του ΚΚΕ, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει προοπτική συνεργασία της Νέας Δημοκρατίας με το ΚΚΕ? Προφανώς όχι. Το ΚΚΕ έχει την πιο ξεκάθαρη άποψη. Το ΚΚΕ πιστεύει στη λαϊκή εξουσία. Θέλει άλλο μοντέλο διακυβέρνησης της χώρας. Θέλει τον υπαρκτό σοσιαλισμό. Ξεκάθαρες κουβέντες. Θέλει κρατικοποίηση όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το μέσον λειτουργίας της οικονομίας και όλα αυτά θα συναφεί. Εντάξει, έχει μια ξεκάθαρη θέση. Εγώ διαφωνώ ριζικά μαζί της, αλλά τουλάχιστον έχει θέση. Αυτός έχει θέση. Εννοώ το κόμμα αυτό. Έχει θέση. Ο ελληνικός λαός αποτιμήσει αν την αποδέχεται. Διαφωνώ μαζί της. Όλοι οι υπόλοιποι λένε ναι στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό, ναι στην κοινοβουλευτική δημοκρατία, ναι, αλλά στο διατάφτα δεν προτείνουν τίποτα. Τοκίζουν και επενδύουν πάνω στη δεδομένη βία ανατροπή του βιωτικού επίπεδου των Ελλήνων, που είναι τραγικό πράγμα αυτό το πράγμα, και προσπαθούν να πάρουν ψήφους, χωρίς να προτείνουν τίποτα. Εδώ η άλλη δύσκολη πρόταση είναι αυτή που κάνουμε εμείς. Την κάνει και το Πασόκ. Θα αξιολογήσει ο ελληνικός λαός ποια είναι καλύτερη και πιο αξιόπιστη. Αυτή που λέει η Νέα Δημοκρατία, που λέει το Πασόκ, και κάποια μικρότερα κόμματα, όπως είναι της κυρίας Κατσέλη, όπως είναι του κυρίου Κουβέλη, όπως είναι της κυρίας Μπακογιάννη ή όπως είναι του κυρίου Καρτζαφέρη. Από εκεί και πέρα, βλέπετε πώς διαμορφώνεται αυτή τη στιγμή το πολιτικό σκηνικό και κάτω τις ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες που έρχεται ο Έλληνας πολίτης, ο οποίος είναι πιεσμένος πάρα πολύ, είναι θυμωμένος, είναι αγανακτισμένος, έχει τα μεγάλα του δίκια. Γιατί κανένας δεν τον προετοίμασε για όλα αυτά. Μια μερίδα μπορεί να έχει και αυτή, γιατί βολεύτηκε με αυτή τη λειτουργία της ελληνικής πολιτείας. Βολεύτηκε. Δείτε ένα παράδειγμα: 200.000, είχε καθημερινή εφημερίδα προχτές, 200.000 λέει ελληνικές οικογένειες, Έλληνες πολίτες πήραν παράνομη σύνταξη λόγω αναπηρίας. Κάποιοι βολευόντουσαν και από όλα αυτά. Και υπάρχουν και τεράστιες ευθύνες αυτοί οι οποίοι τους βόλευαν γι' αυτό. Κύριε Κιώτη, να σας πω κάτι με το χέρι στην καρδιά. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται μια επανάσταση στη χώρα αυτή. Μια επανάσταση η οποία θα βάλει στο περιθώριο τον αρχηγισμό των κομμάτων, θα βάλει στο περιθώριο τον κρατισμό, τον κρατικό συνδικαλισμό και τους κρατικοδίαιτους επιχειρηματίες. Και θα βάλει και μια τάξη στο άναρχο τοπίο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Γιατί και όσοι από εσάς, προφανώς σας εξηρώ, γι' αυτό σήμερα είμαστε εδώ μαζί, έχουν την ευθύνη της διαμόρφωσης της κοινής γνώμης μέσα από τις δημόσιες συχνότητες, εκπέμπουν σε καθεστώς παρανομίας και ανομίας. Αυτά τα μεγάλα προβλήματα για τα κανάλια εθνικής εμβελείας. Κανένας δεν έχει νόμιμη άδεια λειτουργίας και τους ανέχει το ελληνικό κράτος.
Και η τελευταία προθεσμία για να πάμε στην ψηφιοποίηση είναι τον Ιούνιο. Και εκμεταλλεύονται, αν θέλετε, και μεγάλες ατέλειες ό,τι αφορά τις διαφημίσεις. Όλα αυτά θα πρέπει να τα φτιάξουμε. Τι σκοπεύει να κάνει η Νέα Δημοκρατία γι' αυτό? Κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία θα εφαρμόσει την κοινοτική οδηγία και μέσα στον Ιούνιο θα πρέπει να δημοσιοποιηθεί ο νόμος για την εκμετάλλευση των δημοσίων συχνοτήτων. Για να πληρώνουν, αν θέλετε, και φόρους απέναντι στον Έλληνα φορολογούμενο. Γιατί δεν πληρώνει κανένας. Και να μην έχουν τις ατέλειες τις οποίες έχουν από τις διαφημίσεις. Εδώ χρειάζεται μια σκληρή προσπάθεια. Χρειάζεται ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να σπάσουν αυγά. Ξέρω ότι είναι επικίνδυνα αυτά τα οποία λέω. Ίσως τον κόσμο εδώ στη Λακωνία, όχι ίσως, βέβαια τους ενδιαφέρει τι θα γίνει με τον τόπο μας. Σας είπα ποιες είναι οι προτεραιότητες για μας. Είναι η πάταξη εγκληματικότητας, αλλά και αυτά δεν εξαιρούνται τα οποία σας είπα. Πρώτη προτεραιότητα για μένα να παταχθεί η εγκληματικότητα των κοινωνικών ομάδων του περιθωρίου για τη Λακωνία. Δεν αντέχει άλλο ο Λάκωνας πολίτης. Είτε λέγονται Αθήγανοι, είτε λέγονται λαθρομετανάστες, θα καταλάβουν ότι πρέπει να ξαναλειτουργήσει ο νόμος και η τάξη σε αυτόν τον τόπο. Λέξεις ξεχασμένες και ενοχοποιημένες από μια μερίδα της αριστεράς. Και δεν αναφέρομαι σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Ο νόμος και η τάξη είναι κάτι το οποίο είναι στοιχείο της ελληνικής δημοκρατίας. Θα τελειώσει αυτό. Εγώ είναι και προσωπική μας δέσμευση. Το είπε και ο πρόεδρος όταν ήρθε και μίλησε πριν 2 μέρες εδώ στη Λακωνία. Το δεύτερο είναι να λυθεί το θέμα της λαθρομετανάστευσης. Δεν αντέχει άλλο η χώρα. Το λένε όλοι, ακόμα και το Κομμουνιστικό Κόμμα το λέει αυτό το πράγμα. Το οποίο έχει ξεκάθαρες θέσεις πάνω σε αυτό. Και θέλει μια σειρά μέτρων τα οποία θα πρέπει να ληφθούν, ούτως ώστε, γιατί και αυτοί συμμετέχουν, αν θέλετε, χωρίς να έχουν υποκειμενική ευθύνη άμεση λόγω των τραγικών συνθηκών που ζουν. Άνθρωποι είναι. Ο τελευταίος που θα μιλήσει για ρατσιστικές προσεγγίσεις είμαι εγώ. Όμως θα πρέπει να ξαναδούμε πάλι από την αρχή τι σημαίνει με το Δουβλίνο 2 που μας υποχρέωσε η Συμφωνία Σιμίτη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε να τους κρατάμε όλους εδώ και να μην τους προωθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να επαναεργοποιηθούν οι συμφωνίες με την Τουρκία, να μπορούν να γυρίζουν πίσω από τη χώρα από την οποία προέρχονται. Να αλλάξει λοιπόν το Δουβλίνο 2, να εφαρμοστεί η διοικητική και η δικαστική απέλαση που είναι δέσμευση την οποία έχουμε πάρει. Θα το κάνουμε, οφείλουμε να το κάνουμε απέναντι στον ελληνικό λαό, γιατί έτσι θα γλιτώσουμε και από τεράστια οικονομικά βάρη για την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη αυτών των ανθρώπων, για τη φύλαξή τους για όσους παραβατούν στις φυλακές, για την εξαγωγή συναλλάγματος τα οποία ό,τι πλούτος παράγεται στον νομό Λακωνίας που είναι γεωργικός νομός, το μέγα μέρος το παίρνουν οι οικονομικοί μετανάστες, είτε νόμιμοι είναι, και για αυτούς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα απολύτως, γιατί συνεισφέρουν για την ενίσχυση των ασφαλιστικών ταμείων, αλλά κυρίως για τους λάθρομετανάστες. Αυτό είναι για μένα το πλέγμα, αγαπητή κυρία Αρχιώτη. Κυριακή πρωί είδαμε τις πρώτες εικόνες από το πρώτο κέντρο κράτησης παράνομων μεταναστών. Τι θα συμβεί με το δικό μας εδώ στη Σπάρτη που έχει προαναγγελθεί? Το τελευταίο που, εντάξει, ένα μικρό κέντρο 30-40 ανθρώπων. Για μένα, να σας πω κάτι, ο πρώτος νόμος στον οποίο θα φέρει η Νέα Δημοκρατία, ξέρετε ποιος είναι? Ο νέος μεταναστευτικός νόμος. Μια συνολική μεταναστευτική πολιτική που θα αντιμετωπίζει και τα θέματα αυτά. Εάν κάνουμε αυτά που σας είπα, δεν θα χρειαστεί να έχει κάποια κέντρα κράτησης στην κάθε περιφέρεια, όπως εξήγηλε ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κ. Χρυσοχοίδης. Είναι μια αποσπασματική πολιτική η οποία εξυπηρετεί επικοινωνιακές τακτικές του ιδίου και κυρίως να καλύψει κάποια προεκλογικά τερτύπια τα οποία παίζονται. Μια ολοκληρωμένη μεταναστευτική πολιτική με βάση αυτά που σας είπα. Συνθήκη Σέγγεν, συνθήκη Δουβλίνο 2, σύμφωνα επαναπροώθηση με την Τουρκία. Και σε μια ολοκληρωμένη προσέγγιση που θα γίνει κοινωνός και συμμέτοχος και η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία μας πέταξε τον μπαλάκι αυτή τη στιγμή και έχουμε γίνει εμείς στο λεκανοδοχείο υποδοχής ενός τεράστιου κοινωνικού προβλήματος και οικονομικού προβλήματος, το οποίο οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε. Μάλιστα, για να πάμε και στις ερωτήσεις των αναγνωστών του λακωνικού τύπου και του Λακωνικός.gr. Μας ρωτάνε. Βασικό προεκλογικό σλόγγαν της Νέας Δημοκρατίας είναι το «Κυβερνώντας διαφορετικά μπορούμε να πάμε την Ελλάδα μπροστά». Ναι. Αναρωτιέμαι και αναρωτιούνται και οι αναγνώστες. Πόσο διαφορετικά μπορεί να κυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία εντός του μνημονίου και ιδίως μετά τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει συνυπογράφοντας και συγκυβερνώντας αυτό το διάστημα? Κύριε Αρχιώτη, σας είπα στην αρχή ότι αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε. Από εκεί και πέρα, ξέρετε, η αξιοπιστία δεν είναι κάτι που είναι κάτι σχήμα πρωτίστερο. Η αξιοπιστία αποκτάται δια του παραδείγματος. Εγώ αυτό που μπορώ να σας καταγράψω αυτή τη στιγμή είναι ότι έχω απόλυτη βεβαιότητα και διαβεβαιώ όσους έχουν την καλοσύνη να μας βλέπουν αυτή τη στιγμή ότι είμαστε αποφασισμένοι κάτω από το βάρος της ευθύνης, το οποίο πιστεύουμε θα αναθέσει ο ελληνικός λαός, να κάνουμε τα πράγματα καλύτερα από ό,τι ήταν πριν. Ξέρω ότι έχουν συμβεί πολλά πράγματα από το παρελθόν. Πάρα πολλά πράγματα τα οποία μας στάσανε εδώ που μας στάσανε. Όμως, διαβατήριο αξιοπιστίας είναι
η εφαρμογή του προγράμματος δια του παραδείγματος, όπως σας είπα, και κυρίως τα πρόσωπα τα οποία θα κληθούν, αγαπητοί κύριοι αρχαιότυποι, να υλοποιήσουν αυτές τις αποφάσεις. Την επόμενη μέρα πρέπει να ματώσουμε. Να ματώσουμε σημαίνει όχι ο ελληνικός λαός, να ματώσουν αυτοί οι οποίοι θα κληθούν να διορθώσουν τα πράγματα εδώ που έχουν φτάσει. Προσωπικά αισθάνομαι ένα τεράστιο βάρος ευθύνης, γιατί ξέρω ότι είναι δύσκολη η προσπάθεια αυτή. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η προσπάθεια και θα πρέπει να ξεχάσουμε όλοι όλα αυτά τα στερεότυπα που ξέραμε μέχρι σήμερα. Αισθάνομαι ένα τεράστιο βάρος ευθύνης, γιατί πολλές φορές οι ανθρώπινες προθέσεις δεν φτάνουν. Είναι και το γενικότερο πλαίσιο κάτω από τις οποίες λειτουργείς. Εγώ νομίζω ότι μια σοβαρή και σταθερή κυβέρνηση, η οποία από μόνη της δεν μπορεί να τα καταφέρει, είναι προαπαιτούμενο επίσης να έχουν και μια εθνική συνεννόηση. Γιατί χωρίς περαιτέρω επιβάρηση του ελληνικού λαού έτσι. Και πιστεύω θα την πετύχουμε. Έχουν οριμάσει τα πράγματα, ούτως ώστε να μπορέσει να ξαναλειτουργήσει πάλι η μηχανή που λέγεται Ελλάδα. Έχουμε αστήρευτες δυνατότητες, το πιστεύω βαθύτατα. Κάποιος που μπορεί να με ακούει αυτή τη στιγμή και να μου λέει τι είναι αυτά που μου λες. Εγώ ξέρω ότι μου μειώσαν τη σύνταξη, μου μειώσαν το μισθό, δεν μπορώ να λειτουργήσω στην επιχείρησή μου. Ναι, γνωστά όλα αυτά. Δεδομένα και υπάρχουν και συγκεκριμένες ευθύνες για όλα αυτά. Και θα σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ασκήσει κρατική εξουσία ποτέ στη ζωή του. Ποτέ. 3 χρόνια είμαστε στη Βουλή. Όμως η έκκληση την οποία κάνουμε, η πρόταση μάλλον την οποία κάνουμε, είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε μια διέξοδο στα μεγάλα μας αδιέξοδο. Νομίζω ότι το αξίζει ο τόπος αυτός, το αξίζουν οι οικογένειές μας, το αξίζουν να προσπαθήσουμε να σώσουμε τον τόπο αυτό. Από την πλήρη βεβαιότητα της καταστροφής να πάμε στην αβεβαιότητα, στην ελπίδα και στην προσπάθεια αυτό σε καθημερινή βάση, εβδομάδα, μήνα, να αρχίζουμε να βελτιώνουμε τα πράγματα. Μπορούμε να το καταφέρουμε. Πιστεύω ότι θα μας ευνοήσει και το νέο ευρωπαϊκό περιβάλλον που θα αισθανθεί από μια καινούρια σταθερή κυβέρνηση μεγαλύτερη εμπιστοσύνη για να αρχίζουμε να αλλάζουμε κάποια πράγματα. Μπορούμε να αλλάξουμε, αγαπητοί και αρχαιότυποι, πάρα πολλά πράγματα. Θέλει προσπάθεια όμως. Θέλει πειθό να σε εμπιστευτούν και κάποιοι άλλοι για να καταλάβουν και αυτοί ότι έχουν τεράστια ευθύνη για την εισαγόμενο πρόβλημα το οποίο δεν μας δημιούργησαν. Ξέρετε, το πρόβλημα ήρθε από την Αμερική, πέρασε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ήρθε σε εμάς. Εμείς είμαστε ο αδύναμος κρίκος. Βρεθήκαμε απροετοιμαστοί, βρεθήκαμε. Και το μεγάλο πείραμα, έτσι. Ακριβώς. Και βρεθήκαμε και παγιδευμένοι σε κάποια στερεότυπα τα οποία μας είχαν βολέψει όλους. Με κύρια ευθύνη του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Και το πολιτικό προσωπικό της χώρας, προσέξτε με λίγο, αν δεν έχει την καλοσύνη, και συγχωρήστε μου αυτή τη ρηματική προσέγγιση, αυτοί οι οποίοι άσκησαν την εξουσία. Όχι αυτοί που ασκούσαν νομοθετικό έργο. Εγώ ξέρετε είμαι 3 χρόνια στη Βουλή. Αλλά κάποιοι άλλοι έχουν διαχειριστεί διαχρονικά την κρατική εξουσία, την εκτελεστική εξουσία. Τα μεγάλα προβλήματα είναι ο αρχηγισμός, ο κρατισμός, ο κρατικοδίαιτος συνδικαλισμός και οι κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες. Αυτά θα πρέπει να τελειώσουν. Πρέπει να σπάσουμε αυγά και κυρίως να απομονώσουμε όλους εκείνους οι οποίοι ζουν στο κομματικό περιθώριο των κομμάτων και απολαμβάνουν την ασυλία λόγω ψευδεπίγραφης κομματικής προσφοράς και κάποιες μικρές ομάδες ανθρώπων οι οποίοι περιστοιχίζουν να κάνουν τον αρχηγό. Εγώ πιστεύω ότι το κόμμα μου αυτή τη στιγμή και ο νέος αρχηγός το οποίο έχουν βάλει στο περιθώριο όλα αυτή την ιστορία. Απόδειξη είναι τα θεσμικά μέτρα τα οποία προτείνει για τη συνταγματική αναθεώρηση της χώρας. Δείτε τι έχουμε πει. Να αλλάξουν όλα. Πρέπει να αλλάξουν όλα. Είναι η ποιοτική μεταβολή λειτουργίας της ελληνικής δημοκρατίας. Από τα όποια προνόμια υπάρχουν σε ό,τι αφορά τους κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, ενώ τους βουλευτές, μέχρι τα κολλήματα υπουργού και βουλευτή και ένα σωρό άλλα μέσα στη συνταγματική αναθεώρηση. Πρέπει να γίνουν αυτά και να καταλήξουμε και στο πόθεν έσχες για να σας πω κάτι. Η χρεοκοπία της εκτελεστικής εξουσίας μας έφερε εδώ. Η αδυναμία σωστής λειτουργίας της δικαιοσύνης μας έφερε εδώ. Με ευθύνη του κράτους. Και όταν λέω χρεοκοπία της εκτελεστικής εξουσίας εννοώ μια μικρή ομάδα ανθρώπων που κάθε φορά ανέμεται την κρατική εξουσία. Τη μόλυνε, τη διεύθυρε η εκτελεστική εξουσία. Υπουργοί, υφυπουργοί. Απόδειξη είναι ότι με μια πλειοψηφία 250 βουλευτών ψηφίστηκε πρόσφατα ο νόμος περί πόθεν έσχες στη Βουλή, όπου θα πρέπει να ελεγχθεί άμεσα μέσα στο τρέχον έτος το πόθεν έσχες όλων όσων κρυμάτισαν υπουργοί και υφυπουργοί από το 1974 μέχρι σήμερα. Ήταν πρόταση δικιά μας. Είχε καταταθεί πρώτη φορά κατά την εξέταση του σκανδάλου Ζήμες, για να βρούμε όλους εκείνους τους επίργους οι οποίοι, αν θέλετε, βυσοδομούσαν πάνω στα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Ξέρετε, πολλές φορές αισθανόμεθα κάποιοι από εμάς ένα τεράστιο βάρος ευθύνης και να μας πνίγει η προσπάθεια που κάνουμε να αντιμετωπίσουμε όλο αυτό το πλέγμα της διαπλοκής που υπήρχε κάτι σε ένα δίκτυ σαράκης πάνω στον ελληνικό λαό. Η δική μου αίσθηση δεν αισθάνομαι ως πολιτικός, αισθάνομαι ως πολίτης. Είμαι πολίτης αυτού του τόπου.
ο οποίος από μια συγκυρία, επειδή με εμπιστεύτηκαν κάποιοι συμπολίτες μου, βρέθηκα να ασκώ την πολιτική ως δημόσιο αγαθό στη Βουλή των Ελλήνων. Άρα λοιπόν, αυτή τη στιγμή αυτό που χρειάζεται να κάνουμε μια επανάσταση, να ανταλλάξουμε όλα στον τόπο αυτό. Αξίζει τον κόπο να το κάνουμε, μπορούμε να το κάνουμε και αν δεν πίστευα ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, δεν θα κατέβαινα να το κάνω ως υποψήφιος. Θεωρώ τον εαυτό μου εθελοντικά στρατευόμενο στη λογική αυτή, ούτως ώστε να προσπαθήσουμε και για τις οικογένειές μας, και για τα παιδιά μας, και για τις δουλειές μας, και για τους φίλους μας, να κάνουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο, ούτως ώστε να βγούμε από αυτή την κατάρα η οποία έχει πέσει πάνω στην Ελλάδα. Συγγνώμη που σας μονοπόλησα αλλά αισθάνθηκα την ανάγκη να κάνω έτσι ένα είδος κατάθεσης ψυχής, να σας πω πώς βλέπω την υπόθεση αυτή. Στράτευση ευθύνης είναι, αίσθημα ευθύνης είναι και κυρίως η αγωνία κάτι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να παραδοθούμε. Μιλήσατε για σκάνδαλα. Και γνωρίζουμε ότι στην τελευταία κοινοβουλευτική περίοδο, πέραν των άλλων καθηκόντων σας, είχατε αναλάβει και το δύσκολο έργο συμμετοχή σας στην Επιτροπή για το σκάνδαλο της Siemens. Ναι. Ποια η εμπειρία σας, πρώτα απ' όλα. Και πρέπει να σας μιλάω. Θα ήθελα να μου πείτε και αν νιώθετε ικανοποιημένος από τη συμβιβαστική λύση που επιτεύχθηκε. Πόσο ζημιώθηκε τελικά το ελληνικό κράτος και πόσο κέρδισε από αυτήν την υπόθεση. Να σας πω κάτι. Ο συμβασμός ο οποίος έγινε αναφέρεται στις αστικές αποζημιώσεις οι οποίες θα δώσει η Siemens, οι οποίες είναι γύρω στα 300 εκατομμύρια ευρώ στο ελληνικό δημόσιο. Οι ποινικές εκκρεμότητες δεν έχουν κλείσει. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή, αγαπητή κυρία Χιώτη, δεν ξέρω αν μετά θα μας δοθεί τη δυνατότητα να μιλήσουμε. Θα μπορώ να σας μιλάω εβδομάδες για την υπόθεση αυτή. Τα είδα όλα. Φοβήθηκα πάρα πολύ, όχι σε προσωπικού επίπεδο κάποια πράγματα. Κυρίως που είχε μπλέξει αυτή η ιστορία της κρατικοδίαιτης, αν θέλετε, οικονομικής παρέμβασης ό,τι αφορά τις προμήθειες του ΟΤΕ, του ΟΣΕ, των ναυπηγείων κτλ. Οι ποινικές εκκρεμότητες υπάρχουν. Δυστυχώς, έτσι όπως είναι το σύστημα δομημένο, και αυτό θα πρέπει να αλλάξει, θα περάσει ικανό χρονικό διάστημα για να γίνει καθάριση των ποινικών εκκρεμότητων. Θα σας πω μόνο το εξής. Υπάρχουν 35 κατηγορούμενοι για βαριά κακουργήματα. Έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για αυτούς. Ούτε έχουν εξαιρεθεί για πολιτικά πρόσωπα τα οποία έχουν εμπλακεί. Τι συμβαίνει όμως στην περίπτωση αυτή. Θα πρέπει να ολοκληρωθεί η δικαστική έρευνα. Ας πω μόνο τα βαριά κακουργήματα σημαίνει με τον νόμο 1608 του 50, εμείς σας πάω σε νομικούς όρους, που σημαίνει σόβια, ροή μαύρου χρήματος. Όμως για να γίνει η εκαθάριση μέσα από αυτό το πολύπλοκο σύστημα το οποίο έχουν στήσει, χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια. Δείτε τι έγινε με την υπόθεση του Τζοχατζόπουλου τώρα, που άνοιξε μετά από 4-5 χρόνια. Για την υπόθεση της Siemens εκκρεμεί να ανοίξουν 4 λογαριασμοί εδώ και 2,5 χρόνια στην Ελβετία. Έχουν υποβληθεί αιτήματα και από τις δικαστικές αρχές, την εφέτη την κυρία Νικολακέα, και από την Εξεταστική Επιτροπή, που έβγαλε ένα πόρισμα 1200 σελίδες. Αυτή τη στιγμή είναι στο στάδιο της πρωτόδικης απόφασης. Κερδίθηκε η πρώτη απόφαση. Αυτοί οι οποίοι αντιδρούν έχουν κάνει έφεση, ενδεχόμενα να πάει και στον Άριο Πάγο της Ελβετίας. Αντιλαμβάνεστε, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, περιμένουμε να ξαναβγεί μετά από κάποια χρόνια μπροστά μας πάλι η υπόθεση της Siemens. Σας το διαβεβαιώ, θα βγει. Όπως έγινε τώρα και με την υπόθεση. Εκεί έκλεισε το ελληνικό δημόσιο τις εκκρεμότητες σε αστικό επίπεδο με τη Siemens, η οποία αναγνώρισε ότι μια μερίδα υπαλλήλων της είχαν στήσει τα μαύρα ταμεία για να παίρνουν δουλειές σε 17 χώρες του κόσμου, όχι μόνο στην Ελλάδα. Τα αντίστοιχη διακανονισμό, αναγνωρίζοντας τις ευθύνες, τις έκανε η Siemens με άλλες 17 χώρες. Έκλεισε τις αστικές υποθέσεις. Γιατί είχαν στήσει μαύρα ταμεία, όπου πολλοί ήταν κάμποσοι πάνω από 15, οι οποίοι ενέμονται τα πάντα. Θα περάσει ικανός χρόνος, θα θυμηθείτε να μας έχετε ως καλά, θα δείτε ότι σε λίγο καιρό αυτές οι 7 για τον αριθμό εκκρεμείς δικογραφίες για τον ΟΣΕ, για τον ΟΤΕ κτλ. Θα μπορούσα να σας κάνω πλήρη ανάλυση. Εγώ μια έκκληση κάνω μόνο, ότι πρέπει με πιο γρήγορο ρυθμό και η ελληνική δικαιοσύνη, εφόσον μου βέβαια έχει τις επιδημικές δυνατότητες, να προχωρήσει στην εκαθάριση των υποθέσεων αυτών. Θα πρέπει να ικανοποιηθεί το κοινό περιδικαίου αίσθημα των Ελλήνων πολιτών. Σας διαβεβαιώ, δεν υπάρχει κανένας, από όσο ξέρω εγώ στη Βουλή τουλάχιστον, που να θέλει να συγκαλύψει τίποτα έτσι. Αλλά είναι η αντικειμενική δυσκολία μέσα από τη διερεύνηση των υποθέσεων αυτών. Τα στοιχεία για τον κύριο Τζοχατζόπουλο που είπατε ήρθαν με καθυστέρηση 3-4 ετών, αφού ολοκληρώθηκε και η ποινική διαδικασία με τη Φέροστα στη Γερμανία. Και ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Εδώ είμαστε. Η Επιτροπή των Υποβρυχίων, ο σημερινός πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Βενιζέλος, που συμμετείχε, δεν είχε βρει σε τίποτα ένοχο τον κύριο Τζοχατζόπουλο. Μάλιστα, είχε καλέσει τη Νέα Δημοκρατία να στήσει και συγγνώμη. Ναι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ούτε ένα σχόλιο. Ο λαός κρίνει. Μάλιστα.
Άκουσα ότι δίνεται έμφαση στα πρόσωπα. Τι είναι πιο σημαντικό σε αυτές τις εκλογές, να ψηφίσουμε πρόσωπα ή κόμματα? Πρώτον κόμματα, είναι προφανές. Όμως να σας πω κάτι. Οι διαδικασίες υλοποιούνται μέσα από τα πρόσωπα. Αυτή τη στιγμή κανένας Έλληνας πολίτης σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν ήξερε. Εκτιμώ ότι στην παρούσα φάση στην οποία είμαστε, και επειδή τις πολιτικές θα τις υλοποιήσουν πρόσωπα, θα πρέπει να το ψάξει πάρα πολύ, αγαπητή κυρία Χιώτη, ο Έλληνας πολίτης αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να πει δεν ήξερα. Θα πρέπει να ψάξει, προκειμένου εμένα, ποιος είμαι, πού κρατάει η σκούφια μου, ποιος είναι ο βίος μου και η πολιτεία μου, τι γνώση έχω, τι εμπειρία έχω, τι διάθεση έχω. Ο καθένας έχει ένα διαβατήριο αξιοπιστίας. Και το διαβατήριο αξιοπιστίας δεν πρέπει να είναι ούτε κανένα επικοινωνιακό τρίκ, ούτε ο πλουτισμός, ούτε οτιδήποτε άλλο που έχει να κάνει με συναισθηματικές, αν είσαι από το τάδε μέρος ή από το άλλο μέρος. Άρα, σε όλα τα κόμματα θα πρέπει να ψάξει να βρει ο πολίτης ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι του εγγυώνται στο μέτρο του δυνατού ότι μπορούν να του διασφαλίσουν την εφαρμογή των πολιτικών που θα αποφασίσει ως πρώτη επιλογή για τα κόμματα τα οποία θα επιλέξει. Εγώ ευελπιστώ να είναι η Νέα Δημοκρατία. Από εκεί πέρα θα πρέπει να ψάξει μέσα στους χώρους της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και τα άλλα πρόσωπα των άλλων κομμάτων, ποιοι είναι αυτοί, εν πάση περιπτώσει. Μπορούν να τα καταφέρουν. Εκτός από τα γενικά. Έχουν τη δυνατότητα, έχουν το στένος, έχουν τη γνώση, έχουν την εμπειρία, έχουν το αίσθημα ευθύνης. Κανείς πια δεν μπορεί να πει δεν ξέρει. Υπό την έννοια αυτό θεωρώ τις πιο κρίσιμες εκλογές οι οποίες έχουν να γίνουν. Σαφέστατα. Και αρχιότι να σας πω κάτι. Τα κόμματα και τα πρόσωπα κρίνονται δια του παραδείγματος και δια του αποτελέσματος. Θα μου πεις, αν δεν δοκιμαστεί κάποιος, πώς θα κρίνεις δια του παραδείγματος? Υπάρχουν και κάποιοι που έχουν δοκιμαστεί είτε για μικρό είτε για μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν αναφέρουμε σε κανένα συγκεκριμένο πρόσωπο αυτή τη στιγμή για να μην παρεξηγηθώ. Όμως, εκείνο το οποίο προέχει αυτή τη στιγμή, κατά την εκτίμησή μου, είναι να αξιολογήσει τους πάντες και τα πάντα ο Έλληνας πολίτης. Δεν έχει κανένας πια το δικαίωμα, αν θέλετε, την ευχέρεια να πει δεν ξέρω. Πρέπει να ψάξει τι του προτείνει η Νέα Δημοκρατία που υποστηρίζω εγώ αυτή τη στιγμή, τι του προτείνει η υποψήφοι της Νέας Δημοκρατίας, όλα τα κόμματα, ποιοι είναι και τι πρεσβεύουν και κάτω από ποια λογική θα κληθούν να υλοποιήσουν κάποια πράγματα, είτε δια του προσωπικού παραδείγματος, είτε δια της ανάληψης ευθύνης να υλοποιήσουν κάποιες πολιτικές οι οποίες πρέπει να γίνουν. Ας πω ένα παράδειγμα, τι εννοώ. Λέμε για το κράτος. Σας είπα για τον νόμο και την τάξη. Το κράτος πρέπει να ξαναλειτουργήσει σε κάθε περίπτωση. Πιστεύω ότι δεν διαφωνήσετε μαζί μου. Ωραία. Σίγουρα. Ποιο είδος κράτος όμως? Αυτό που ξέραμε μέχρι σήμερα, το κράτος του εκάστοτε υπουργού, ο οποίος αποφασίζει από το γεφύρι της Μαγούλας μέχρι το δρομάκι της Μονεβασιάς? Προφανώς όχι. Νομίζω είναι ξεκάθαρο για τους. Άρα λοιπόν, σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει βαθιά γνώση της διοίκησης και της αυτοδιοίκησης, την έχει περιττήσει, είμαι εραστής, αν θέλετε, της διοικητικής αποκέντρωσης. Το κράτος για να ξαναλειτουργήσει θα πρέπει τη διοίκηση των τοπικών υποθέσεων, και αυτή είναι η δική μου θέση ως τομεάρχης της Νέας Δημοκρατίας αυτή τη στιγμή, που μου έκανε τη μεγάλη τιμή να μου αναθέσει ο πρόεδρος της, είναι ότι θα πρέπει να πάμε σε γενναία αποκέντρωση, με αυτοδιοίκηση. Να τελειώσει πια αυτό το καλαμπούρι. Ο κάθε δήμαρχος και ο κάθε περιφερειάρχης είναι αυτοί που θα είναι αρμόδιοι για τη διοίκηση των τοπικών υποθέσεων. Οφείλει όμως από πριν το κράτος, αυτό σημαίνει αλλαγή κράτους. Να αποδίδει, να βάζει στο περιθώριο συνεπιλίσμονες, κρατικούς λειτουργούς, αυτά τα αυτονόητα όλα. Να πηγαίνει στο νοσοκομείο και να μην χρειάζεται την παρέμβαση στη δικιά μου για να βρει ένα κρεβάτι να μπει μέσα. Να πηγαίνει στην εφορία και να εξυπηρετήσει και να μην υποκύπτει σε άλλου είδους διαδικασίες. Αντιλαμβάνεστε τι λέω. Όμως, η ποιότητα λειτουργίας του κράτους εξαρτάται από την αναλλαγή δομής της. Και επειδή λοιπόν το πιστεύω βαθιά αυτό το πράγμα, όταν δώσεις τις διοικητικές δυνατότητες στον εκάστοτε δήμαρχο που εκλέγει ο ελληνικός λαός. Και μην ξεχνάμε ότι οι ίδιοι οι πολίτες εκλέγουν και τους βουλευτές και όσοι είναι υπουργοί. Ο ίδιος πολίτης εκλέγει και τους δημάρχους της περιφερειάρχης. Ναι ή όχι? Δώσ' τους λοιπόν τη διοικητική αρμοδιότητα, δώσ' τους την υποδομή, την υλικοτεχνική και κυρίως τους πόρους να κάτσουν να λειτουργήσουν και να γίνουν συμμέτοχοι στην άσκηση της πολιτικής εξουσίας. Δεν γίνεται άλλο πια. Το κράτος πρέπει να είναι επιτελικό, να λαμβάνει μέτρα για τους αγρότες, για τους κτηνοτρόφους κτλ. Αποκεντρώνεις αυτό, τους κάνεις κάποιους άλλους πολίτες οι οποίοι εκλέγονται σε αυτά τα αξιώματα τα οποία σας είπα, είτε δήμαρχοι είτε περιφερειάρχες, οι οποίοι να υλοποιήσουν αυτές τις πολιτικές. Θέλει επανάσταση ο τόπος, κυρία Χιώτη. Εγώ πιστεύω βαθιά στην αλλαγή του διοικητικού συστήματος της χώρας. Βαθιά. Αν δεν γίνουν αυτές οι τομές και είναι μέσα στο πρόγραμμά μας, είμαι από αυτούς που τους έχουν φτιάξει, που τους στηρίζουν και πιστεύω ότι θα λύσουν το 50% των προβλημάτων μας.
Απόδειξη είναι ότι όπου παρεμβαίνει με δυνατότητες η τοπική αυτοδιοίκηση έχουμε. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις βέβαια, αναφέρουμε γενικά στην Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι είναι το ίμιση του παντός να ξαναλειτουργήσει το κράτος όπως πρέπει να λειτουργήσει. Και σας ανέφερα το παράδειγμα της διοικητικής αποκέντρωσης ως παράδειγμα το πώς εμείς βλέπουμε θα λειτουργήσει η επόμενη μέρα. Όχι από ο κύριος Ραγκούσης, ο οποίος διέλυσε το κράτος, ο λετήρας του κράτους και της αυτοδιοίκησης, που μάζεψε όλους τους λαθρομετανάστες στην Ελλάδα και διέλυσε και την αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική της κομματικής αντιπαράθεσης αυτή τη στιγμή, αλλά έφτιαξε μια κορελού που λέγεται Καλλικράτης και στην ουσία διώκωσε τα προβλήματα χωρίς να τους δώσει τις δυνατότητες. Και αγωνίζονται τώρα οι άνθρωποι χωρίς να έχουν καμία υποκειμενική, αντικειμενική ευθύνη να αναφέρουμε στους αυτοδιοικητικούς να λύσουν καθημερινά προβλήματα. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία σκοπεύει να ξαναλλάξει. Γενναία αποκέντρωση. Γενναία ανασυγκρότηση από μηδενική βάση του Καλλικράτη. Σε ποια λογική? Και στο χωροταξικό σχεδιασμό και κυρίως, αν θέλετε, μέσα από την ουσιαστική, αυτό είναι δέσμευση και δική μου, αλλά κυρίως του κόμματος το οποίο έχω την τιμή να εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή, ότι οι Δήμοι θα πρέπει και οι περιφέρειες να γίνουν αυτοδύναμες διοικητικά και οικονομικά. Είναι δέσμευσή μας, πρέπει να γίνει και στην ουσία θα περιορίσει, αν θέλετε, και το μονοπόλιο της πολιτικής εξουσίας σε κάθε νομό από τον βουλευτή ή τον υπουργό. Αντιλαμβάνεστε το τι λέω? Καταλαβαίνω. Αυτή σημαίνει γενναία μεταρρύθμιση. Την πιστεύω βαθιά, είναι δέσμευσή μας. Πόσα χρόνια θα μας πάρει όμως? Κοιτάξτε, να σας πω Μέχρι κάτι. να προσαρμοστούν οι Δήμοι και οι περιφέρειες στο μοντέλο που λέτε. Να σας πω κάτι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα πρέπει να συνδεθεί με τη φορολογική μεταρρύθμιση καταρχάς. Εμείς πιστεύουμε ότι σε 6 μήνες με ένα χρόνο μπορεί να έχει λυθεί αυτό το θέμα. Κάλλιστα, ένα καλό νομοθέτημα θέλει, ένα νέο φορολογικό νομοσχέδιο θέλει, το οποίο δεν θα επιβαρύνει βέβαια σε καμιά περίπτωση, για να μην παρεξηγηθούμε, τον ήδη υπερβολικά φορτωμένο Έλληνα πολίτη, αλλά μέσα από την ανακατανομή των φορολογικών εσόδων να αποκτήσουν και τη φορολογική εκείνη, αν δεν γίνει φορολογική μεταρρύθμιση, για να μπουν και αυτή στη λογική τη συμμετοχή στα κοινά, τη διαχείριση των κοινών, αυτό εννοώ, οι Δήμοι και οι περιφέρειες, δεν πρόκειται να βγει. Αυτό είναι το όνειρο της ζωής μου εμένα. Να αλλάξουμε το μοντέλο διοίκησης της χώρας. Και πιστέψτε με, τα αποτελέσματα θα είναι ορατά σε σύντομο χρονικό διάστημα. Και δεν χρειάζεται ούτε πολύς χρόνος, αποφασισμένους ανθρώπους χρειάζεται, καλή συνεργασία χρειάζεται, διάλογος χρειάζεται. Και να δείτε πώς θα αποκτήσει πάλι την εμπιστοσύνη του ο κόσμος σε αυτούς οι οποίοι διαχειρίζονται την τύχη του. Εννοώ της πολιτικής. Με ήττα, η οποία είναι δημόσιο αγαθό. Και έχει να κάνει με την κοινοβουλευτική δημοκρατία. Μάλιστα. Οι ψηφοφόροι τι σας λένε, πώς σας αντιμετωπίζουν στη Λακωνία? Ναι. Κοιτάξτε, ο κόσμος είναι απογοητευμένος. Έχει αβεβαιότητα, έχει φόβο, έχει και θυμό. Εγώ έχω ένα πλεονέκτημα και ένα μειονέκτημα. Το πλεονέκτημα είναι ότι σε προσωπικό επίπεδο μου δίνει μια εμπιστοσύνη ο κόσμος. Αλλά ταυτόχρονα είναι και μειονέκτημα αυτό, γιατί σου μεταφέρει στις πλάτες ένα βαρύ φορτίο ευθύνης. Με κοιτάνε στα μάτια πάρα πολλοί κόσμος, σας διαβεβαιώ γι' αυτό. Και μου λένε, ξέρεις κάτι, εσένα σε εμπιστευόμαστε. Τις πολιτικές που θα ασκήσεις στο κόμμα σου, τι γίνεται? Είμαστε δηλαδή η ζωντανή προθήκη της αξιοπιστίας του κόμματός μας. Είναι βαρύ το φορτίο. Είναι βαρύ το φορτίο και βαριά η ευθύνη. Γιατί όταν άλλος εμπιστεύεται σε προσωπικό επίπεδο, που σημαίνει και ξέρει ότι θα σε ξαναδεί και την επόμενη μέρα, ανεξαρτήτως ιδιότητας την οποία έχεις, γιατί είσαι ενταγμένος εδώ κοινωνικά, εδώ γεννήθηκες, εδώ μεγάλωσες τα παιδιά σου, εδώ θα μείνεις όταν τελειώσει αυτή η ιστορία της πολιτικής, σε προβληματίζει κι αν από λόγους που δεν αναφέρεται στο πρόσωπό σου φανείς ασυνεπής, αυτό είναι το βαρύ φορτίο. Όμως, στη ζωή πρέπει να είμαστε μαχητές και να προσπαθούμε να δικαιώνουμε τις προσδοκίες των άλλων μέσα από το προσωπικό παράδειγμα, όπως σας είπα, και κυρίως με τη σκληρή δουλειά. Θέλει σκληρή δουλειά, αγαπητή κυρία Χιώτα, αυτή η προσπάθεια. Θέλει στράτευση ευθύνης, είναι υπέρβαση ευθύνης, είναι υπέρβαση πολλών σκοπιμοτήτων. Πρέπει να σπάσουμε αυγά. Πιστεύω βαθιά αυτό το πράγμα, διότι αν δεν γίνει, θα οδηγηθούμε στο χάος, στην αβεβαιότητα και σε πειραματισμούς οι οποίοι δεν παράγουν κανένα αποτέλεσμα. Δυστυχώς, να σας πω και κάτι άλλο που να ακουστεί παράξενο. Ξέρω καλά ότι η Νέα Δημοκρατία έχει ένα μικρό μερίδιο ευθύνης, όχι τα τελευταία 2 χρόνια, νωρίτερα, για αυτά που δεν έκανε. Και η μεγάλη αντίφαση, ξέρετε ποιοι είναι? Όπου αυτοί οι οποίοι δημιούργησαν το πρόβλημα
διακυβερνώντας τη χώρα από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα, αυτή είναι η αντίφαση και η αντινομία. Είναι οι μόνοι που μπορούν να βγάλουν τη χώρα και από το αδιέξοδο. Και εκεί το μεγάλο πρόβλημα να μπορέσει έστω και, όχι αναγκαστικά, έστω και κατά παραχώρηση ο Έλληνας πολίτης να πει άντε να κάνουμε μια προσπάθεια να σώσουμε τον τόπο. Αν υπήρχε μια πιστική εναλλακτική πρόταση από όλο αυτό το λεγόμενο αντιμνημονιακό μπλοκ πλην του ΚΚΕ, ενδεχόμενα να πήγαινα και εγώ εκεί. Μα δεν υπάρχει πρόταση. Ξέρετε κανέναν να είναι τρελός να μην θέλει να σώσει τον τόπο του, την οικογένειά του, τη δουλειά του? Δηλαδή αυτό αναλογίζομαι καμιά φορά, κοιτώντας τον εαυτό μου στον καθρέφτη, λέω μήπως έχω κάνει λάθος και μήπως αυτά που λένε όλο αυτό το λεγόμενο αντιμνημονιακό μπλοκ που δεν έχει καμία, πέρα ότι καταγράφει τις αυτονόητες συνέπειες, τις κοινωνικές και τις οικονομικές, προτείνουν κάτι, δεν προτείνουν κάτι. Άρα λοιπόν, για να καταλήγω με το ερώτημα το οποίο μου θέσατε, ναι, υπάρχει βαρύ μερίδιο ευθύνης. Ξέρω ότι η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη, όμως σας διαβεβαιώ, κοιτώντας στα μάτια, ότι πιστεύω βαθιά ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Θέλει σκληρή προσπάθεια, αποφασισμένους ανθρώπους, ανθρώπους οι οποίοι θα στρατευτούν στη λογική και της εθνικής συνεννόησης, ποτέ δεν την ξεχνάω αυτό την επόμενη μέρα, αλλά αφού έχει προηγηθεί μια σταθερή κυβέρνηση, η οποία σε κάθε περίπτωση δεν θα είναι υποχείρια του οποιοδήποτε κόμματος του περιθωρίου. Διότι άλλως δεν γίνεται τίποτα. Έχω μια αισιοδοξία λοιπόν, θα τα καταφέρουμε. Έχουμε πέρασει και δυσκολότερα στον τόπο αυτό. Αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε να κάνουμε την προσπάθεια να σώσουμε τον τόπο μας. Οι Λάκωνες πόσο μερίδιο συμμετοχής έχουν στην προοπτική για να βγούμε από το τέλμα? Εντάξει, οι Λάκωνες συμμετέχουν όπως συμμετέχει η οποιαδήποτε άλλη περιοχή της Ελλάδος στην κοινή αυτή προσπάθεια. Απλώς εμείς έχουμε ένα πρόσθετο, αν θέλετε, δεν θέλω να ακουστεί εγωιστικό, ότι είμαστε κάτι ξεχωριστό. Μέλος της ελληνικής κοινωνίας είμαστε. Αλλά πιστεύω ότι με τα δείγματα του τελευταίου καιρού στον τόπο μας, μέσα από την, αν θέλετε, προσπάθεια την οποία κάνουν οι τοπικές αρχές, και δεν αναφέρομαι μόνο στους βουλευτές αυτή τη στιγμή, αναφέρομαι στους αυτοδιοικητικούς παράγοντες, αναφέρομαι στο ρόλο της Εκκλησίας, αναφέρομαι σε επαγγελματικούς και κοινωνικούς χώρους, έχουμε πολύ καλή συνοχή. Πρέπει να τη διασφαλίσουμε και κυρίως να δώσουμε έμφαση στα αυτονόητα που έχουν να κάνουν με τον τόπο μας. Τα οποία είναι έτσι επιγραμματικά, θα σας πω 5 λέξεις. Πρώτον, πάταξη της εγκληματικότητας. Κυρίως των κοινωνικών ομάδων του περιθωρίου, είτε λέγονται λαθρομετανάστες, είτε λέγονται Αθήγανοι. Πρέπει να τελειώνει αυτό καλαμπούρι άμεσα. Μόνο μέσα από την εύληπτη λειτουργία του κράτους. Το δεύτερο, η πάταξη της λαθρομετανάστευσης, κυρίως η εφαρμογή αυτού του προγράμματος εθνικής ανασυγκρότησης του γεωργικού χώρου. Γιατί εμάς η τοπική μας οικονομία αυτή τη στιγμή, το πρόγραμμά μας πιστεύω πως αυτή την κατεύθυνση, είτε λέγονται κτηνοτρόφοι είτε λέγονται γεωργοί. Το τέταρτο σημείο είναι η ανάγκη που υπάρχει να στηρίξουμε τους μικροεπαγγελματίες του τόπου μας, μαζί με τον τουρισμό βέβαια. Και το τελευταίο που είναι η υλοποίηση κάποιων μεγάλων έργων τα οποία έρχονται από το παρελθόν για τον τόπο μας. Έχουμε τελευταία δείγματα γραφής, και αυτό παραξενεύτηκαν και κάποιοι, όταν βγήκα εγώ και συνεχάρη την περιφέρεια Πελοποννήσου, όταν δημοπράτησε το λιμάνι του Γυθίου, όταν δημοπράτησε, πήρε πρωτοβουλίες για το νέο μουσείο της Σπάρτης, πήρε πρωτοβουλία για το δρόμο Μάνι Γύθιο, για το δρόμο Μονεβάσια Νεάπολη, για τον περιφερειακό δρόμο της Σπάρτης, για την ολοκλήρωση του αυτοκινητοδρόμου Σπάρτη Λεύτρο, για την στήριξη της προσπάθειας του αντρευτικού φράγμου της Κελεφίνας. Δεν το λέω για να, επειδή είχα συμμετοχή από το παρελθόν στο σχεδιασμό όλων αυτών των αποφάσεων με την ιδέα του νομάρχη. Εγώ πιστεύω ότι είχα την παλικαριά να πω ναι, μπράβο που τα προχωράτε. Διότι σημασία δεν έχει να προσπαθεί κάποιος να καρποθεί, ξέρετε, τα έργα. Άλλος τα σχεδιάζει, άλλος τα δημοπρατεί, άλλος τα κατασκευάζει και άλλος τα εγκαινιάζει. Είναι παγία τακτική. Σημασία έχει όχι ποιος θα το καρποθεί, σημασία έχει να γίνονται, και πιστεύω ότι είναι καλό ξεκίνημα και της περιφέρειας και κυρίως και των Δήμων, οι οποίοι έχουν μια πολύ καλή συνεργασία μεταξύ τους και με την περιφέρεια, και συνδέεται με αυτά που σας είπα νωρίτερα, σε ό,τι αφορά για την ανάγκη της ουσιαστικής αποκέντρωσης με αυτοδιοικητικούς θεσμούς. Πιστεύω ότι θα λύσει πολλά από τα προβλήματα της ελληνικής περιφέρειας. Τα έργα είναι για τους πολίτες. Ακριβώς. Χάρηκα για αυτή την... Για να μην μακρηγορούμε, να κάνω και τις ερωτήσεις που έχουν στείλει οι αναγνώστες μας. Παρακαλώ. Μας ρωτάνε. Σας ρωτάνε. Πώς κρίνεται το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στη Λακωνία σε σχέση με των άλλων κομμάτων? Δεν σας κατάλαβα. Πώς κρίνεται το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στη Λακωνία σε σχέση με αυτά των άλλων κομμάτων? Σας απήντησα νωρίτερα.
Αυτό θα το κρίνουν οι πολίτες. Εγώ σας έβαλα το πλαίσιο των υποχρεώσεων τις οποίες είχε η Νέα Δημοκρατία να προτείνει ό,τι καλύτερο μπορούσε και από την άλλη μεριά του πολίτη να αξιολογήσει αυτό το οποίο προτείνεται. Από εκεί πέρα, αντιλαμβάνεστε, θα ήταν και έλλειψη μετριοφροσύνης από την πλευρά μου να αρχίσω να κρίνω συνυποψηφίους μου ή συνυποψηφίους μου από άλλα ψηφοδέλτια. Η τελική κρίση, αγαπητή κυρία Αχιώτη, θα είναι των Λακώνων πολιτών. Με βάση κάποια πράγματα που είχα τη δυνατότητα να εκθέσω νωρίτερα στο φιλόξενο βήμα σας. Παρατηρείται μεγάλη άνοδος κομμάτων εθνικιστικών ή ακραίων πεποιθήσεων, όπως Χρυσή Αυγή. Ναι. Οι δημοσκοπήσεις φέρνουν το κόμμα της Χρυσής Αυγής να εισέρχεται με άνεση στη Βουλή. Συναντάτε και στη Λακωνία τέτοιες τάσεις. Και γιατί πιστεύετε ότι συμβαίνει αυτό, πού οφείλεται? Κοιτάξτε. Όταν μια κοινωνία περνάει κρίση, όταν ανατρέπεται το βιωτικό επίπεδο βία, κάποιος πρέπει να εκφράσει την αντίδρασή του, το θυμό του και οτιδήποτε αρκεί και είναι και φαινόμενο ευρωπαϊκό, αν θέλετε, όπως έγινε στην Αυστρία με το Χάιντε, όπως έγινε με τη Λεπέν και κάποια άλλα πράγματα. Το μεγάλο ζητούμενο για μένα είναι ότι οι δημοσκοπήσεις έχουν μια λεκτική προσέγγιση των πραγμάτων. Η μεγάλη δημοσκόπηση είναι οι κάλπες. Εγώ πιστεύω ότι θα το ψάξει καλά ο Λάκωνας πολίτης. Αυτό πιστεύω εγώ. Δεν μπορώ να προεξοφλήσω τη γνώμη του, θα το ψάξει πάρα πολύ, θα αξιολογήσει τι του προτείνουν, θα ψάξει να βρει τι πρόσωπα είναι αυτά τα οποία θα γίνουν οι αποδέκτες του θυμού του ή της έκφρασης τιμωρίας που σε κάποιους τους οποίους θεωρεί υπεύθυνους είναι υπεύθυνους και αισιοδοξώ ότι τέτοιες προσεγγίσεις δημοσκοπικές δεν θα έχουν ανταπόκριση στην κάλπη. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Βέβαια, αυτό θα κριθεί στις 6 Μαΐου το βράδυ. Θα δούμε. Μην ξεχνάτε ποτέ την αυτογνωσία του Λάκωνα. Μην ξεχνάτε ποτέ το αίσθημα αυτοσυντήρησης και το αίσθημα πατριωτισμού. Εμάς όλους, αν μας διακρίνει κάτι, είναι το αίσθημα του πατριωτισμού. Ο πατριωτισμός όχι με την έννοια κάποιας εθνικιστικής προσέγγισης, αλλά με την έννοια της προάσπισης των παραδοσιακών αρχών που διαχρονικά στήριζαν την ελληνική κοινωνία. Αγαπητοί μου κύριε Αχιώτη, το υπόβαθρο όλης αυτής της τραγωδίας στην οποία ζούμε, πέρα από τις τεράστιες πολιτικές ευθύνες και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι ότι χάσαμε όλοι μαζί και τον παραδοσιακό κώδικα αξιών που διαχρονικά διείπε την ελληνική κοινωνία. Κάπου χαθήκαμε όλοι μας, μηδενός εξαιρουμένου. Αυτά που λέγαμε πατρίδα, αλληλεγγύη, θρησκεία, οικογένεια, έχουμε την τύχη εδώ να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν την κοινωνική συνοχή, όπως είναι ο Μητροπολίτης Σπαρτής και ο άλλος Μητροπολίτης στο Γήθιο. Έχουμε κοινωνικούς φορείς οι οποίοι δεν επενδύουν και δεν τοκίζουν πάνω στη διάσπαση του κοινωνικού συνόλου. Θέλω λοιπόν ότι αυτή η έννοια του πατριωτισμού, όπως ακριβώς τον εξέφρασα, που δεν έχει να κάνει με καμία, αν θέλετε, απόρριψη ασδήποτε άλλης πολιτικής προσέγγισης, είτε της αριστεράς είτε της δεξιάς. Εξαιρώ βέβαια αυτούς που πιστεύουν στο Χίτλερ, έτσι. Εντάξει. Έλεος πια. Γιατί κάπου θα πρέπει να σκεφτούμε όλοι και τι προτείνουν και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι έρχονται να υλοποιήσουν αυτά τα πράγματα. Εκτιμώ ότι ο κίνδυνος θα είναι μικρός, κυρίως πάνω σε αυτή την κριτική ανάλυση που κάνουν και γνωρίζω το χαρακτήρα των Λακώνων και κυρίως ότι θα σκεφτεί πολύ ο καθένας πια άλλο τι λες στη δημοσκόπηση ή τι λες στο καφενείο και άλλο τι λες όταν θα έρθει να σκεφτεί την επόμενη μέρα η απόφασή μου τι επίπτωση θα έχει στη δουλειά μου, γιατί τίποτα δεν έχει χαθεί ακόμα. Θα χαθούν ολοκληρωτικά όλα αν καταρρεύσει η χώρα. Για να κλείσουμε, η ευχή σας για την επόμενη μέρα, με 2 λέξεις. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Σας διαβεβαιώ γι' αυτό. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Χρειάζεται στράτευση, χρειάζεται υπευθυνότητα και έχω την αισιοδοξία ότι μπορούμε σε 1-2 χρόνια χωρίς περαιτέρω επιδείνωση ή ασδήποτε άλλη κατάσταση να πάμε καλύτερα. Ο τόπος αυτός έχει και τις δυνατότητες, έχει αστήρευτες δυνατότητες. Κοινωνικές, πολιτικές, οικονομικές, αναπτυξιακές, πλούτο. Γιατί? Γιατί βρεθήκαμε, αγαπητοί κύριοι Αχιώτη, απροετοίμαστοι στην εισαγόμενη κρίση. Είχαμε κοντόφθαλμη ηγεσία και να με συγχωρήσουν και οι φίλοι μου, οι συμπολίτες μου, οι οποίοι ανήκουν στο λεγόμενο κοινωνικό Πασόκ, κοντόφθαλμη ηγεσία εσωτερικά και κοντόφθαλμη ηγεσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν αντελήφθησαν το μέγεθος του προβλήματος που ήρθε από το 2008. Θέλω να ελπίζω τώρα να κάνουμε μια κοινή προσπάθεια όλοι να τα καταφέρουμε και πιστεύω να τα καταφέρουμε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ για την καλοσύνη που είχατε να μου διαθέσετε αυτό το χρόνο. Να είστε καλά.